Φίλες και φίλοι μου, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση της συλλογής του Cecil Athens, μποτσαρινιά γλυφάδα, που μυρίζει άνοιξη, που είναι φρέσκια και μοσκοβολιστή και την έχουμε ετοιμάσει με πάρα πολύ αγάπη και πάθος για εσάς. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα παστέλ που χρησιμοποιούμε στην αρχή της άνοιξης και θα σας συντροφεύσουν και σε όλο το καλοκαίρι σας. Όμορφα ρούχα, πρακτικά, χρηστικά, από αυτά που θέλετε να έχετε στην ντουλάπα σας και να συνδυάσετε με τα ήδη υπάρχοντα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το σετ που φορώ. Ένα πάρα πολύ ωραίο ύφασμα, μία λεπτή ανοιξιάτικη ποντοστόφα. Πρώτη φορά έχω δει κάτι παρόμοιο σαν ύφασμα. Μου άρεσε πάρα πολύ όταν το δειγματίστηκα τόσο στην αφή του όσο και στα υπέροχα χρώματά του. Αποτελείται από είναι ένα σετ που αποτελείται από τη ζακέτα του. Ωραία, πρακτική να τη φορέσετε μόνη της ή να συνοδεύσετε τις εμφανίσεις σας όταν φοράτε τζιν ή να την έχετε στο αυτοκίνητό σας για όταν χρειάζεστε κάτι ελαφρύ και ωραίο για την εποχή και για όλο το καλοκαίρι. Λοιπόν, η ζακέτα βγαίνει σε δύο μεγέθη, φερμουάρ, εξαιρετικά, τσέπες, oversized τσέπες, μου αρέσουν γιατί δίνουν στυλ, λάστιχο στο μανίκι, χαλαρό, ώστε όταν θέλετε να σηκώνετε τα μανίκια προς τα πάνω ή να τα αφήνετε κάτω χωρίς να σας εμποδίζουν. Στο πλάι έχουμε άνοιγμα και θα ήθελα να δείτε εδώ το μήκος της ζακέτας, σκεπάζει την περιφέρεια και είναι τόσο το μήκος της όσο σου χρειάζεται για να έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο ανοιξιάτικο, ελαφρύ, με μια δόση πολυτέλειας, μπουφάν ζακέτα. Λοιπόν, η κουκούλα στο συγκεκριμένο χρώμα, γιατί η ζακέτα αποκλείεται να μην έχει κουκούλα, το ξέρετε, όταν κάτι φτιάχνουμε μου αρέσουν πολύ οι κουκούλες. Στο συγκεκριμένο χρώμα είναι ντουμπλαρισμένη με μια δαντέλα που κάνει τόν σιρ τόν και δίνει έτσι μια δική της πινελιά στην φόρμα μας. Το επάνω μέρος, η ζακέτα μας, βγαίνει σε δύο μεγέθη και καλύπτει μέχρι ένα 25, μέχρι να δείτε την εκπομπή όμως, να ξέρετε ότι θα έρθει και τρίτο μέγεθος, γιατί ήδη μου το έχουν ζητήσει. Το παντελόνι που συνοδεύει τη συγκεκριμένη ζακέτα είναι το SMR μας, το παντελόνι, το οποίο είναι το οποίο έχει ίσιο μπατζάκι και είναι πολύ πρακτικό και σας κάνει πάντα να νιώθετε άνετες και σίγουρα καλοντημένες. Το SMR το έχω εδώ στην κρεμάστρα για να μιλήσουμε για τις λεπτομέρειές του. Λάστιχο στο επάνω μέρος, φαρδί λάστιχο που δεν σας ενοχλεί πουθενά, βγαίνει σε 4 διαφορετικά μεγέθη, ύφασμα πάντα αυτή η καινούρια ανοιξιάτικη ποντοστόφα για την οποία σας μίλησα, κοφτές τσέπες και ίσιο μπατζάκι. Ένα παντελόνι που μπορεί να συνδυαστεί όχι μόνο με τη δική του ζακέτα, αλλά να σας δώσει λύσεις στα χρώματά του, τα οποία είναι πολύ μοδάτα, όλη την άνοιξη και όλο το καλοκαίρι. Εξαιρετική σύνθεση υφάσματος, εξαιρετικό στυλ ρούχου. Χρώμα λοιπόν, ένα αυτό που σας έδειξα, βγαίνει σε ένα υπέροχο ροζ και σε μπέζ. Θα τα δούμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Υπενθυμίζω λοιπόν, δύο μεγέθη στη ζακέτα, έρχεται και το τρίτο μέγεθος που καλύπτει μέχρι ένα 30 και 4 μεγέθη στο παντελόνι που καλύπτουν μέχρι και ένα 30. Άνεση και στυλ για όλες τις ανοιξιάτικες εμφανίσεις. Πάμε να δούμε τώρα μία λατρεία για την άνοιξη. Γιατί την άνοιξη τα πουκάμισα είναι λατρείες. Πάμε να δούμε όμως όταν το πουκάμισο είναι σχεδιασμένο και κατασκευασμένο από ένα εκπληκτικό ύφασμα ελαστική μπροντερή. Τέλειο, μαλακό, υπέροχο. Τα συγκεκριμένα πουκάμισα είναι πιο στυλάτα, είναι εξαιρετικά, βγαίνουν σε 5 μεγέθη να ξέρετε και 4 χρώματα. Για τις φίλες που θέλουν πιο ρηχτές πουκαμίσες θα μιλήσουμε λίγο αργότερα. Εδώ λοιπόν έχουμε λευκό πουκάμισο, όστρακο κουμπί, πένσες μπροστά και πίσω και μια μικρή καμπύλη γραμμή που δίνει το στυλ που χρειάζεστε όταν αγκαλιάζει το σώμα σας το ρούχο. Εξαιρετικό ύφασμα, πολύ πολύ ωραίο. Δεν είναι μπροντερί σταθερό, είναι μπροντερί ελαστικό. Σούπερ!
Φίλοι μου, είναι super. Νούμερα 1 έως 5. Το 5 καλύπτει ένα 25 στήθος, γιατί είναι ελαστικό. Θα στο δείξω και σε μαύρο και σε καφέ και στο γαλάζιο. Λοιπόν, θες να βάλεις το λευκό σου πουκάμισο, που είναι το νούμερο 1 κομμάτι για άνοιξη, πάντα τα λευκά πουκάμισα, και θες να το συνδυάσεις, σύμφωνα με τις φετινές τάσεις, με καφέ σοκολά εκάι. Δες τι ωραία που συνδυάζεται και με την παντελώνα μας, την λακαριστή, και που είναι μια παντελώνα που αξίζει τον κόπο λόγω της εκπτωσιακής της τιμής, αλλά αξίζει τον κόπο και σαν στυλ. Έχουμε λοιπόν εδώ στην παντελώνα μας, αφού έπιασα σου μιλώ για αυτήν, είναι ο κωδικός μας 700 που είναι wide leg, ξεκινά το φάρδος από πάνω και είναι ένα ύφασμα που έχει απίστευτη κίνηση. Είτε θέλεις να το συνδυάσεις και με τη δική του zip culotte, γιατί για σκέψου, zip culotte, εκπτωσιακές, τις περασμένες της εξάντλησης, zip culotte, εκπτωσιακές για άνοιξη, super εμφανίσεις. Βάζεις μια πινελιά, μια δόση από τα καινούρια, μία δόση από τα πάντα επίκαιρα εκπτωσιακά και βγαίνεις και είσαι super τέλεια σε εμφάνιση και σε άνεση και σε ποιότητα. Λοιπόν, η παντελώνα μας λακαριστή, σου θυμίζω ότι βγαίνει σε μεγέθη από το 1 μέχρι και το 4 και έχει super εφαρμογή. Χρώματα αυτό που σου δείχνω τώρα, που ταιριάζει εξαιρετικά τέλεια με το λευκό, συν μαύρο. Και βγαίνει και σε zip, αλλά θα το δούμε μετά. Πάμε να δούμε ένα χρώμα καταπληκτικό. Δες, γαλάζιο ίντιγκο σε ελαστική μπροντερί. Κοίτα τι ωραία που ταιριάζει με κοσμήματα και χρυμπάρι, με γαλάζια, με ό,τι θέλεις. Και μπορείς να το συνδυάσεις με το δικό σου τζιν ή να πας με κανελί. Τέλειο συνδυασμός ο συγκεκριμένος, να ξέρεις. Είναι super αυτές οι εμφανίσεις, γιατί δείχνεις κομψή, δείχνεις άνετη, δείχνεις ενημερωμένη και δείχνεις πάνω απ' όλα ότι ξέρεις να κερδίζεις με το στυλ σου. Γιατί εδώ στη Cecil Athens αυτό πρεσβεύουμε. Να έχεις στυλ, να το ενισχύσουμε και εμείς και να βγεις στους δρόμους να είσαι μια super υπέροχη. Λοιπόν, σου θυμίζω εδώ στο indigo χρώμα, μεγέθη 5 μεγέθη, το νούμερο 5 καλύπτει ένα 25 στήθος για τις κυρίες που θέλουν να φορούν κοντό πουκάμισο, έτσι. Εμένα που ξέρετε ότι μου αρέσουν πάντα τα μακριά πουκάμισα, το συγκεκριμένο ρούχο, μου αρέσει τρελά. Θα με δείτε αργότερα, θα το φορέσω και σε μαύρο για να σας το δείξω έτσι επάνω. Εδώ μιλάμε για την παντελώνα μας κωδικό 600, στην ποντοστόφα που ήδη ξέρετε, σε super τιμή, μεγέθη από το 1 μέχρι το 4, θα δούμε τι μπορεί να υπάρχει στο μέγεθός σας. Και εδώ έχουμε ήπια καμπάνα από το γόνατο και κάτω. Θες να συμπληρώσεις την εμφάνισή σου για να μην βάλεις από πάνω πανοφόρι? Σου έχω λύση. Εσάρπα από αυτές που έχεις αγαπήσει, την εσάρπα με τις τσέπες, δες τι ωραία που ταιριάζει, το καφέ σοκολά σε αλκαντάρα με το πουκάμισό μας, το μπροντερί. Εδώ μην το προσπερνάς. Είναι θεϊκό! Το λέω και το εννοώ. Πάμε να στο δείξω συνδυασμένο όμως και με την αλκαντάρα μας την παντελώνα στον κωδικό 700. Δες τι ωραία, να δω κι εγώ, τέλεια. Δες τι ωραία που συνδυάζεται με το σοκολά. Σοκολά και ίντιγκο γαλάζιο σε μια εξαιρετική εμφάνιση. Θέλω να σου δείξω όμως και κάτι που ακόμη και εσύ που δεν φοράς καφέ θα το εκτιμήσεις ιδιαιτέρως. Δες χρώμα στο πουκάμισό μας το ελαστικό μπροντερί. Δες χρώμα κανελοκαφέ τέλειο, φόρεσέ το από κάτω με το SMR που σου έχω δείξει σε γαλάζιο. Τα θαυμάζω και εγώ, γι' αυτό κοιτάω στον καθρέφτη. Μ' αρέσουν πολύ και είμαι σίγουρη θα αρέσουν και σε εσάς. 5 μεγέθη εδώ, να ξέρετε, στο πουκάμισο το ελαστικό μπροντερί και 4 μεγέθη στο SMR στο γαλάζιο χρώμα. Θες να το βάλεις με ιβουάρ, απίστευτο σύνολο. Δες, μπορεί να του βάλεις και μία ωραία ζώνη να πέφτει χαλαρά ή μπορείς να το αφήσεις έτσι. Το πουκάμισο είναι εξαιρετικό σε εφαρμογή και είναι σίγουρο ότι θα σου αρέσει. Να ξέρεις, μια που μίλησα για ζώνη, σου δείχνω τις καινούργιες ζώνες που έχουν έρθει εδώ στο Cecil Athens. Χειροποίητη εντελώς δουλειά, όπως και όλα μας τα ρούχα. Έχουμε δερματίνη σε λευκό
και σε λίγο θα σου δείξω και ένα απίστευτο βινίλ σε καφέ εκάι που ταιριάζει με όλα τα τυρκουάζ και με όλα τα ανοιξιάτικα λευκά. Η ζώνη έχει μήκος 1,5 μέτρο, οπότε ανάλογα προσαρμόζεται στη μέση σου. Είναι εξαιρετική, το φάρδος της είναι 12 πόντους και είναι τέλεια. Μαλακιά, πολύ πολύ ωραία δερματίνη. Πάμε τώρα να σου δείξω το πουκάμισο που είδαμε προηγουμένως, αλλά σε μαύρο. Ξέρεις ότι δεν βγάζω πάντα μαύρα, όμως εδώ σε αυτό το ύφασμα, το πουκάμισο αυτό το θεωρώ πολύτιμο, ώστε να προχωρήσετε σε συνδυασμούς με φούστα, με παντελόνι, με ό,τι θέλετε. Μέσα από σακάκι εμπριμέ, μέσα από ό,τι χρειάζεστε. Το πουκάμισο εδώ είναι το μπροντερί το ελαστικό που σας είπα, όπως είδατε χωρίς κουμπιά εδώ, γιατί η Μέρη δεν έχει προλάβει τα κουμπιά, αλλά δεν έχει σημασία, σας τα δείξω στα άλλα χρώματα. Και βγαίνει 5 μεγέθη, καλύπτει μέχρι 1,25 στήθος. Πάμε τώρα να δούμε μια που σου έδειχνα συνδυασμούς με πουκάμισα. Το εκπτωσιακό μας πουκάμισο, εδώ, στη ζορζέτα. Εξαιρετικό, το έχει τιμήσει ιδιαιτέρως και σαν πατρόν αλλά και σαν εμπριμέ. Και στο δείχνω με το λευκό, ταιριάζει και με το κανελί και με ό,τι θέλεις και με τα τζιν σου, αλλά στο δείχνω με το λευκό του χειμώνα γιατί μου αρέσει πάρα πολύ ο συγκεκριμένος συνδυασμός. Πάμε να σου δείξω κι άλλο ένα πολύ πολύ ωραίο σετ. Ένα παστέλ ποίημα, τέλειο, που κάνει φιλτιρέ το ύφασμά του. Φιλτιρέ θα πει ότι έχει επάνω σαν ζωγραφιά, μικρά ξέφτια πάνω στο ύφασμα. Πάμε να στο δείξω. Μην περιγράφω άλλο. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία απόχρωση σε Dusty Rose. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ σικάτο. Ξέρετε ότι μου αρέσουν τρελά τα εμπριμέ. Εδώ σε αυτό το ύφασμα όμως δεν μπορούσα να αντισταθώ. Πουκάμισο, αφήνω το παντελόνι γιατί θα σας το δείξω. Πουκάμισο, μανίκι τρουακάρ, ο μύτης στο πίσω μέρος, ρηχτή μανικοκόλληση, μη μου λέτε Μέρη θέλω να ακουμπάει εδώ στον ώμο μου. Τα συγκεκριμένα πουκάμισα δεν είναι για να ακουμπούν στον ώμο σας. Είναι το στυλ τους τέτοιο που είναι πιο ρηχτή η μανικοκόλληση. Γιακάς, απίθανος, μ' αρέσει κουμπωμένο μέχρι επάνω και έχει 4 ντύτα κουμπιά. Από το ίδιο του το ύφασμα, 4 μεγάλα ντύτα κουμπιά. Το πουκάμισο βγαίνει σε 3 διαφορετικά μεγέθη, το μήκος του είναι αρκετά κατά την περιφέρεια. Έχει ανοίγματα δεξιά και αριστερά και βγαίνει σε απόχρωση μία, η συγκεκριμένη, και σε άλλη μία που είναι ένα υπέροχο μπέζ τη Σάμ. Συνδυάζεται από κάτω με το παντελόνι του. SMR σε σταθερό ύφασμα. Δείχνουμε και τη λεπτομέρεια του υφάσματος. Μπορούμε τη δείχνουμε. Τέλεια. Φιλτιρέ λοιπόν που σας είπα προηγουμένως, εννοώ ότι υπάρχει μικρό ξέφτη σαν επεξεργασία υφάσματος που δείχνει το περίγραμμα του σχεδίου. Το SMR εδώ βγαίνει σε 4 διαφορετικά μεγέθη και σε 3 μεγέθη βγαίνει το πουκάμισό μας, το οποίο είναι πιο oversized, οπότε μας καλύπτει μέχρι και 1,35 περιφέρεια. Πάρα πολύ ωραίο ύφασμα για να μπορείτε να πάτε παντού. Στη δουλειά σας, σε εκδήλωση, σε βάφτιση, σε κάλεσμα, παντού. Υπέροχο, εξαιρετικό. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι από τις super επιλογές σας. Πάμε να σας δείξω τώρα, για εσάς που αγαπάτε το φόρεμα, πάμε να σας δείξω τις καινούργιες μας σεμιζιέτες. Θα τις δείτε και φορεμένες, αλλά σαν μια πρώτη παρουσίαση σας το δείχνω περιγραφικά. Λοιπόν, δείτε το εμπριμέ μας. Το εμπριμέ, από αυτά τα απίστευτα εμπριμέ του Ιππονιρόλιο, με αποχρώσεις μέσα, blue black, ivoire, πράσινο, λαδί και ένα πολύ πολύ ωραίο rose, ένα εξαιρετικό, που δίνει τη λεπτομέρεια και την ένταση στο συγκεκριμένο εμπριμέ. Η σεμιζιέτα σας κουμπώνει μέχρι επάνω ή και όχι, έχει ανοίγματα
δεξιά και αριστερά. Και εδώ τις έχω βάλει τη ζώνη που σας έδειξα προηγουμένως, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα δικό του στυλ. Εμένα όλα αυτά, οι σεμιζιέτες και όλα τα πουκαμισοειδή, μου αρέσουν πάρα πολύ με αλυσίδες, με πολλά κολλιά να πέφτουν μπροστά. Η σεμιζιέτα μας έχει τρουακάρ μανίκι, ύφασμα βούτυρο Βενέτσια. Ένα βούτυρο εξαιρετικό, ένα βούτυρο που αποτελεί το top των top. Βούτυρο Βενέτσια για τη σεμιζιέτα σας, την οποία μπορείτε να τη βάλετε και τώρα αμέσως, να πάτε στο γραφείο σας, στη βόλτα σας, στη δουλειά σας, ξεκινώντας από τις μπότες σας και μετά αργότερα με τα σνίκερ ή τα σανδάλια σας. 3 διαφορετικά μεγέθη για τη σεμιζιέτα μας, η οποία καλύπτει έως και 1,25. Ένα χρώμα, εδώ, και δεύτερο χρώμα, δείτε τι υπέροχο γαλάζιο ίντιγκο. Καταπληκτικό! Να σε ακουμπήσει το συγκεκριμένο ρούχο και να λες τι ωραίο που είναι. Να νιώθετε ότι είστε καλά, είτε το φοράτε αυτή την εποχή, είτε το φοράτε τον Αύγουστο μήνα με τα σανδάλια σας και να λέτε τι ωραίο και αερά το φόρεμα. Βούτυρο Βενέτσια για εσάς που ξέρετε τις διαφορές ανάμεσα στα βούτυρα και για εσάς που οι προτιμήσεις σας έχουν ένα επίπεδο. Ξέρετε ακριβώς τι πρέπει να διαλέξετε. Και τώρα, ας κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να πάω να αλλάξω και να συνεχίσουμε. Και όσο για τις φίλες που φοράτε πιο ρηχτές γραμμές, πιο ρηχτά πουκάμισα, μην νομίζετε ότι σας ξέχασα. Δείτε άλλα λεπτομέρειες για αυτά στην άλλη εκπομπή. Το Cecil είναι ένα brand που γεννήθηκε από την αγάπη μας και το πάθος για το ρούχο. Είμαστε στο χώρο 38 χρόνια. Δημιουργούμε και σχεδιάζουμε από την αρχή, από το ύφασμα μέχρι να σου παραδώσω το ρούχο. Όμορφες, θηλυκές γραμμές για τη γυναίκα που της αρέσει να ξεχωρίζει. Να είναι out of the box. Οι φίλες που έχουν διάσταση πάνω από 1,30, 1,40 περιφέρεια, στήθους ή περιφέρεια ή της περιφέρειάς τους, μου ζήτησαν ζακέτες. Μου ζήτησαν παλτό που να μπορεί να τις καλύπτει. Σας έφτιαξα λοιπόν μια πάρα πολύ ωραία εκτοσιακή ζακέτα oversized που καλύπτει μέχρι και 1,60 περιφέρεια στήθους και περιφέρεια εδώ κάτω. Μπορεί να φορεθεί και από κυρία η οποία έχει πολύ πιο λίγα είναι τα μέτρα της, σαν oversized ρούχο. Έχω επιλέξει και τις έχουμε φτιάξει μερικά πάρα πολύ ωραία ντεσέν, γιατί όπως είπαμε ο καιρός κρατά, το Πάσχα είναι χειμερινό, 12 Απριλίου, οπότε θεωρώ ότι συγκεκριμένες παλτοζακέτες θα σας εξυπηρετήσουν και θα τις επιλέξετε για να κάνετε τα όμορφα ντυσίματά σας. Λοιπόν, το πρώτο ντεσέν είναι αυτό. Ένα ντεσέν που έχετε αγαπήσει γενικότερα όταν έχετε κοπήσει άλλες ζακέτες. Το βλέπετε εδώ. Η ζακέτα είναι oversized και το μανίκι της, εδώ έχω επιλέξει να σας το δείξω με ζώνη. Η ζακέτα είναι oversized και το μανίκι της είναι ζαπονέ. Είναι άφοδρο ρούχο για να μπορεί να φορεθεί όλη την άνοιξη και το βάζω εγώ για να το δείτε ακριβώς πώς θα έρθει σαν εφαρμογή. Να βγάλω την κουκούλα μου και να σας δείξω το συγκεκριμένο ρούχο. Εγώ λοιπόν ξέρετε ότι έχω διάσταση 1,25 και 1,25. Βλέπετε λοιπόν πώς πέφτει αυτή η oversized παλτοζακέτα. Ταιριάζει και το χρώμα εσωτερικά. Και βλέπετε και το περιθώριο για τις φύλες που είστε έως 1,60. Εξαιρετικό ρούχο, πρακτικό, πολύ πολύ ωραίο.
πάντα τα εμπριμέ του οίκου Μυρόλιο που χρησιμοποιούμε εδώ στο Cecil Athens και δίνουν ένα απίστευτο, πολύ ωραίο άφοδρο πανοφόρι που θα φορεθεί και όλη την άνοιξη. Εσείς λοιπόν, φίλες μου, που με παίρνατε τηλέφωνο και μου λέγατε «Μέρη, κυκλοφορούν στην αγορά ρούχα στις συγκεκριμένες διαστάσεις, αλλά δεν έχουν τη φινέτσα του Cecil Athens». Δείτε λοιπόν μια πάρα πολύ ωραία παλτοζακέτα με τη φινέτσα που θέλετε και που θα σας εξυπηρετήσει σαν πανοφόρι σε όλες τις ανοιξιάτικες εμφανίσεις σας. Ένα ντεσέν, αυτό που σας δείχνω τώρα. Δεύτερο ντεσέν, που μου αρέσει να είναι και συνδυασμένο έτσι, σας το δείχνω και εδώ. Οι ζουπ-κιλότ μας, ελάχιστες υπάρχουν στην Αλκαντάρα, να ξέρετε. Ίσως υπάρχουν σε δερματίνη που και σήμερα θα σας δείξω σε μια πολύ ωραία προσφορά. Και τα καινούργια τα μποξάκια για τις φίλες που έχετε πάρει είτε ζουπ-κιλότ είτε παντελόνες, σε τέλεια εκπτωσιακή τιμή. Το μποξάκι μας, το free size, δείτε τι ωραία εμφάνιση που κάνει και πόσο ωραία συνδυάζεται και μέσα από εδώ και μέσα από άλλη μια ζακέτα που θα σας δείξω τώρα σε λίγο. Να ξέρετε ότι στο ζουπ-κιλότ της Αλκαντάρα αυτή τη στιγμή νομίζω ότι υπάρχουν μόνο νούμερο 1 και στο Μπορντό υπάρχει νούμερο 2, θα σας το δείξω σε λίγο. Εδώ είναι απίστευτο, μην το χάσετε όσες έχετε πάρει τα παντελόνια ή τη ζουπ-κιλότ, γιατί είναι σε τέλεια εκπτωσιακή τιμή, βγαίνει σε 39 ευρώ, καλύπτει μεγέθη και είναι super κωδικός για να φορέσετε όλα τα σετ σας και όχι μόνο ξεκινώντας την άνοιξη. Πάμε να σας δείξω το δεύτερο ντεσέν για τη συγκεκριμένη παλτοζακέτα. Άφοδρη παλτοζακέτα Ζαπωνέ μανίκι, χωρίς γιακά, δεν σας κόβει στο στήθος. Για τις κυρίες που είστε πιο μικρό μέγεθος μπορείτε να το βάλετε και με ζώνη ή να το αφήσετε ελεύθερο αν φοράτε oversized ρούχα. Και για τις κυρίες που η διάστασή σας φτάνει έως 1,55 έως 1,60, ιδανική. Σας το δείχνω εδώ. Συνδυάζεται με τη ζουπ-κιλότ μας τη δερματίνη, που σήμερα σας τη δείχνω σε νέα εκπτωσιακή τιμή γιατί ελάχιστη έχουν μείνει. Η Αλκαντάρα νομίζω ότι δεν έχουμε σχεδόν καθόλου. Σας δείχνω εδώ λοιπόν τη ζουπ-κιλότ σε δερματίνη, μεγέθη 1 και 2, καλύπτει μέχρι 1,30 περιφέρεια. Μιας που σας έδειξα αυτήν την τέλεια κανελοπερίεργη εμπριμέ ζακέτα μας, σας δείχνω και τη ζώνη σε βινίλ που ταιριάζει ούτως ή άλλως με όλα σας τα ντυσίματα. Το βινίλ μου αρέσει πάρα πολύ σαν υλικό, όταν το βρίσκουμε έτσι σε ωραία χρώματα, πολύ ιδιαίτερα το χρησιμοποιούμε και μας αρέσει πάρα πολύ στους συνδυασμούς. Μ' αρέσει και με λευκό συνδυασμένο. Εδώ είναι ιδανικό σαν απόχρωση. Και πάμε να δούμε το τρίτο εμπριμέ της παλτοζακέτας που καλύπτει μέχρι 1,60 για τις φίλες που θα ήθελαν και που με ρωτούσαν επίμονα, γι' αυτό και τις φτιάξαμε. Εκπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο εμπριμέ. Σούπερ εμπριμέ. Συνδυάστε το με μαύρο, συνδυάστε το με λευκό πουκάμισο από πάνω και κανελή παντελόνα. Θέλετε παντελόνι σε ποντοστόφα? Πάμε εδώ. Νέα εκπτωσιακή τιμή, ελάχιστα τεμάχια για όσα υπάρχουν. Θέλετε την παντελόνα τη δερματίνη? Συνδυάζεται τέλεια. Εδώ μεγέθη από το 1 μέχρι το 4, συν ζουπ-κιλότ. Και η ζακέτα, καταπληκτική, υπερτέλεια. Τέλεια, είναι σαν να τη φοράω και να σας κάνω πασαρέλα και με αυτήν γιατί μου αρέσει πολύ πολύ. Δείτε το εμπριμέ του. Ποιότητα υφάσματος βελούρ, παλτόπανο ελαφρύ, άφοδρη παλτοζακέτα, εξαιρετική. Για σένα που θέλεις να ξεχωρίζεις, που τα κιλά σου δεν ήταν ποτέ πρόβλημα, γιατί ούτε τα δικά μας είναι πρόβλημα, και που θέλεις να αγοράσεις κάτι ποιοτικό, στιλάτο, ξεχωριστό και να βγεις έξω καλοντημένη. Μην επιλέγεις μόνο ό,τι σου κάνει, να επιλέγεις αυτό που σου αρέσει. Γιατί εμείς εδώ στο Cecil Athens, Μποτσαρινιά Γλυφάδα, θέλουμε να είσαι μια καλοντημένη φίλη μας. Και εδώ μία έχει μείνει, να ξέρετε, μία παλτοζακέτα. Είναι εξαιρετική. Βάλτε την πάνω από τα τζιν σου, βάλτε την πάνω από μπλε παντελόνι, από εκάι, από κανελί, από δερματίνη, από ό,τι θέλεις.
Είναι σίγουρο ότι θα ξεχωρίζεις για τις επιλογές σου και θα ξεχωρίζεις σίγουρα και για το γούστο σου. Βγάζω τη συγκεκριμένη πάλτο ζακέτα, την καινούρια μας που καλύπτει, όπως σας είπα, μέχρι και 1,60. Οι φίλες που ήδη την πήρατε, ξέρετε. Δείτε χρωματικό συνδυασμό. Δείτε φινέτσα, δείτε μεγέθη, λεπτομέρειες στο πατρόν, σχεδιασμένο αποκλειστικά για σένα. Πάμε τώρα να δούμε τη φόρμα στο άλλο χρώμα. Δες τι ωραία, πολύ μου άρεσε αυτή μόλις ήρθε. Είπα θα τη φορέσω αμέσως στην εκπομπή για να τη δείξω. Λοιπόν, είναι ένα ροζ εκπληκτικό. Είναι ένα ροζ ωραίο, φινετσάτο, γυναικείο, baby, νεανικό, όπως θέλεις πες το. Είναι ένα ροζ που σου φτιάχνει τη διάθεση. Ένα ροζ μοσχομυριστό, μυρίζει λουλούδια, μυρίζει διάθεση όμορφη. Είναι ένα ροζ για σένα και για μένα. Γιατί θα έρθεις εδώ στη Cecil Athens και θα δεις ότι θα το φορώ. Το μπουφανάκι, όπως το έδειξα προηγουμένως, στο άλλο χρώμα. Απλά να ξέρεις, εδώ είναι ντουμπλαρισμένη κουκούλα, αλλά δεν έχει δαντέλα. Δαντέλα έχει μόνο το ίντιγκο γαλάζιο που έδειξα προηγουμένως. Είναι super η ζακέτα. Δες το μέγεθός της. Σου είπα ήδη ότι έβαλα νεκτάριο και βάγκο και έχουν κόψει και το μεγαλύτερο μέγεθος, γιατί μου το έχει ζητήσει. Και είναι καταπληκτικό σαν ποιότητα. Το πλένεις, το φοράς, το ρίχνεις στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου, το βάζεις από αύριο, αν έχει καλό καιρό, το βάζεις από τον άλλο μήνα, αν θέλεις, και το έχεις μαζί σου και στις διακοπές σου, όχι μόνο του Πάσχα, γιατί του Πάσχα θα πάρεις και ένα παλτό μαζί σου, είναι σίγουρο, αλλά το έχεις μαζί σου και στις διακοπές σου τον Αύγουστο. Σούπερ ντύσιμο, ωραίο, για να ξεκινήσεις τη μέρα σου και για να τελειώσεις με αυτήν τη συγκεκριμένη εμφάνιση. 2 μεγέθη επάνω, 3 μεγέθη, 4 μεγέθη, στο παντελόνι. Άνοιγμα στο πλαϊνό και το παντελόνι μας, το SMR, το ίσιο, αυτό που σου δίνει πολύ ωραίες και πρακτικές εμφανίσεις και θα το συνδυάσεις και με άλλα πόσα εμπριμέ υπάρχουν εδώ στο Cecil Athens. Θες να νιώσεις ασφάλεια και να είσαι λίγο πιο ζεστή φορώντας μόνο τη φόρμα σου, χωρίς να βάλεις παλτό? Σου έχω λύση. Η εσάρπα μας με τις τσέπες. Τη ρίχνεις στην πλάτη σου, την αφήνεις να πέφτει εδώ και σε προστατεύει, είναι σαν να φοράς μακριά ζακέτα ή παλτό. Σαροκόκαλο, μπέζ με ιβουάρ, απίστευτο στυλ, σαν ρούχο, εδώ δεν είναι απλά αξεσουάρ, είναι ολόκληρο ρούχο. Χρώμα, αυτό που σου δείχνω, οι εσάρπες έχουν μια δική τους ενότητα και μην τις προσπερνάς, μας έδειξες άλλωστε ότι δεν τις προσπερνάς. Στοχεύεις πάνω σε αυτές, γιατί λες θα συνδυάσω και θα τη βάλω πάνω από αυτό μου το ρούχο, από αυτό το ρούχο, από αυτό το ρούχο και πάρα πολύ σωστά κάνεις, γιατί οι εσάρπες κάνουν styling στον ντύσιμό σου. Δες τι ωραίο, το ρίχνεις από πάνω και αν δεν θέλεις το μπέζ, εγώ δεν είμαι κορίτσι του μπέζ, το έχω πει, τότε μπορείς να βάλεις για να δώσεις ένταση το φούξιο μπέζ, το φούξιο περίεργο, το φούξιο ψαροκόκαλο, να ανοίξει η διάθεσή σου, να φτιάξει η διάθεσή σου και να σε φωτίσει. Και να φωτίζεις και εσύ στους δρόμους που περνάς. Να φωτίζεις τους γύρω σου γιατί θα είσαι χαρούμενη. Χαρούμενη μόδα. Αυτό μας ενδιαφέρει. Μία μόδα που θες να τη φοράς, θες να τη βγάλεις έξω στους δρόμους. Μία μόδα που σε αντιπροσωπεύει. Αυτό είναι αυτό που σχεδιάζει το Cecil Athens. Πάμε λοιπόν πάλι στα δικά μας. Τέλεια εσάρπα, συνδύασέ την εδώ, συνδύασέ την με μπλε, συνδύασέ την με τζιν, συνδύασέ την με ό,τι θέλεις. Εξαιρετική, και αν δεν θες να τη συνδυάσεις με κάτι, τότε κάνε τη δώρο. Στην κολλητή σου, στη φίλη σου, στην κόρη σου. Πάμε να σου δείξω και μια απίστευτη ασπρόμαυρη που έχει έρθει. Νομίζω ότι μας έχουν μείνει 2 ή 3 κομμάτια. Είναι στη βιτρίνα του Cecil Athens. Φίλοι μου αρέσει πολύ. Γεωμετρικό, ωραίο, πλούσιο. Δες. Πολύ ωραίο ύφασμα. Έχουμε και εδώ ανοιξιάτικη ποντοστόφα. Πολύ ωραίο ύφασμα. Εξαιρετικό. Τώρα δεν τη φόρεσα γιατί ταιριάζει στον ντύσιμό μου, που θα μπορούσα να τη φορέσω, να ξέρετε έτσι. Συγγνώμη, να βγάλουμε την κουκούλα. Πάρα πολύ ωραία. Με προστατεύει, δίνει στυλ
Να ξέρεις ότι στη βιτρίνα μας είναι πάρα πολύ ωραία συνδυασμένη. Εδώ. Πολύ ωραία ταιριάζει με το ροζ. Δέστε, νομίζω ότι έχουμε 2 ή 3 κομμάτια. Ελπίζω να είναι στις επιλογές σου, γιατί είναι απίθανο ρούχο που θα σου δώσει πολλές ευκαιρίες για αντισήματα και συνδυασμούς. Στη δείχνω και εδώ. Εξαιρετική. Μαλακή. Τέλεια. Να θέλεις να έχεις τέτοιες σάρπες για να κάνεις απίστευτα ντυσίματα. Τέλεια. Θα να σου δείξω τώρα και τις άλλες. Στο ίδιο τρίγωνο, στην ίδια διάσταση που σου έδειξα, πιο minimal, είμαστε εδώ. Είμαστε απαλό γκρι και υπέροχες γεωμετρικές γραμμές. Πολύ ωραίο για να το συνδυάσεις με ό,τι θέλεις. Πολύ ωραίο για να το κάνεις δώρο όπου θέλεις. Πολύ ωραίο αν έχεις λίγο πιο αδιάφορα ρούχα και θέλεις να τους δώσεις στυλ. Εμένα θα μ' άρεσε πάνω από λευκό πουκάμισο, να ξέρεις, όλες αυτές οι εσάρπες, γιατί του δίνουν μια άλλη δυναμική. Το κομμάτι κλειδί στην ανοιξιάτικη γκαρνταρόμπα θεωρώ πως είναι ένα λευκό πουκάμισο. Λευκό πουκάμισο που θα εμπλουτίζεται από τις εσάρπες και θα σου δίνει πολύ ωραία αντισήματα. Σου δείχνω και εδώ. Μπροκάρ. Εξαιρετικό μπροκάρ. Πολλές φίλες μπορεί να έχετε πάρει την ίδια παντελώνα. Αν έχεις πάρει την ίδια παντελώνα, τότε μην τη χάσεις. 4 εσάρπες είναι εδώ και περιμένουν εσάς που έχετε πάρει την ίδια παντελώνα. Είναι σούπερ το συγκεκριμένο ελαστικό μπροκάρ και θα συμπληρώσεις τις εμφανίσεις σου. Και αν θέλεις κάτι πιο απλό, είμαστε εδώ. Έχουμε βεραμάν, ελαστικό ύφασμα και επάνω σκάνε αυτά τα ακαθόριστα μαύρα. Φόρεσέ το πάνω από τα μαύρα σου και θα με θυμηθείς όσον αφορά τις εμφανίσεις. Οι εμφανίσεις με τέτοιες εσάρπες είναι σίγουρα αυτές που και σε προστατεύουν από το κρύο, η εποχή είναι μεταβατική, μην το ξεχνάμε, είναι σούπερ οι τιμές τους και κάνεις εμφανίσεις, εμπλουτίζεις την γκαρνταρόμπα σου. Πάμε να σου δείξω και κάτι άλλο που έχει έρθει. Σου έδειξα προηγουμένως το σετ, το σετ το αλκαντάρα στο λαδί. Θα στο δείξω τώρα Συγγνώμη, μας χαιρετήσαν. Θα στο δείξω τώρα στο μπορντό. Δες φίλοι μου, στο μπορντό έχει έρθει το box, αλλά έχει έρθει και σε πιο μακρύ. Είναι δηλαδή 15 πόντους πιο μακρύ από τα άλλα box που βγάζουμε. Και τα box τα πιο κοντά, όπως είναι το λαδί που σου έδειξα, φτάνουν και καλύπτουν εδώ τα σημεία που θέλεις. Το box το πιο μακρύ είναι για τις κυρίες, τις φίλες της εκπομπής, οι οποίες σαν και εμένα θέλουν κάτι λίγο πιο oversized, θέλουν κάτι που να είναι πιο μακρύ. Στο δείχνω εδώ λοιπόν συνδυασμένο και με τη δική του zip culotte, γιατί μην ξεχνάς, τα set κάνουν εμφανίσεις. Τα set είναι αυτά που απογειώνουν τον ντύσιμό σου. Ρίξε από πάνω οποιοδήποτε παλτό, πανοφόρι, μπουφάν και όταν φτάσεις εκεί που θέλεις, είσαι καλοντυμένη. Άσε που έχεις και την άνεσή σου. Λοιπόν, zip culotte Alcantara, νούμερα 1 και 2, λάστιχο στο πάνω μέρος και πλαϊνές τσέπες εσωτερικές που δεν φαίνονται. Τέλεια. Σκάει 8 πόντους πάνω από τον αστράγαλο. Βέβαια αυτό εξαρτάται και από το ύψος σου. Πες μου το ύψος σου και θα σου πω αν είναι το κατάλληλο για σένα. Και από πάνω το box το μακρύ υπάρχει και σε κοντό, αλλά εδώ στο δείχνω με το μακρύ. Καταπληκτική oversized μπλούζα, η οποία καλύπτει μέχρι 1,40, μανίκι γεωμετρικό το μποξάκι, γι' αυτό και το λέμε εδώ, και το μήκος της έρχεται πιο μακρύ από τη φόρμα που φορώ τώρα, από τη φόρμα που σου δείχνω. Και για να μην ξεχνιόμαστε, επειδή θα χρειαστείς τα παλτό σου μαζί σου την άνοιξη, εκτός από τις ωραίες φόρμες που σίγουρα τρέξεις να τις πάρεις, για να μην ξεχνιόμαστε λοιπόν, στο δείχνω συνδυασμένο με το παλτό μας, το Blue Roses, το Sapphire Roses. Εξαιρετικό συνδυασμός. Ένας συνδυασμός που μπορεί να σε πάει παντού. Παντού όμως. Μπορεί να σε πάει για Πάσχα στα μέρη σου, μπορεί να σε πάει για Πάσχα στην πόλη, μπορεί να σε πάει για Πάσχα στον προορισμό που έχεις επιλέξει. Σημασία έχει εκεί που θα σε πάει να σε περιμένουν όλοι με αγάπη,
όπως με αγάπη έχουμε σχεδιάσει κι εμείς τα ρούχα εδώ στο Cecil Athens με αποκλειστικό προορισμό εσένα, την ντουλάπα σου και την καρδιά σου. Φιλιά πολλά, σε βλέπω σε λίγο. Μόδα λοιπόν για όλους εμάς είναι να επιλέγουμε τα υφάσματα, την πρώτη ύλη, να τα κουμπάμε, να νιώσουμε την ευαισθησία του υφάσματος, να ξέρω ότι θα θέλεις να σε αγγίξει το υφάσμα. Μετά, στη γεωμετρία που μας χρειάζεται, να δημιουργούμε τα πατρόν και τα σχέδια που προορίζονται για σένα, να τα σχεδιάσουν και κόψουν στο εργαστήριο και κοφτήριό μας, να πάνε στα κορίτσια μας, στις γαζότριές μας, αυτές που κάνουν όμορφα μικρά θαύματα για μας, αυτές που παίρνουν το φερμουάρ με αγάπη και το περνούν πάνω στο υφάσμα, αυτές που ξέρουν ότι το θυλάκι πρέπει να μπει εκεί και να μιλήσουν μαζί μου για τις λεπτομέρειες, έχουν μάθει εμένα, εγώ έχω μάθει εκείνες και έτσι δημιουργούμε όμορφα μικρά ποίηματα. Μετά από αυτό πηγαίνουν στο σιδεροτήριο, πηγαίνουν στις κουμπότρυπες και έρχονται για τον ποιοτικό έλεγχο στο showroom του Cecil Athens, Μπότσαρη 9 Γλυφάδα, ώστε να στα παρουσιάσουμε και να φτάσουν στον τελικό προορισμό τους. Είσαι εσύ που μας παρακολουθείς, που μας αγαπάς. Η μόδα λοιπόν για μας είναι όλο αυτό το ταξίδι της δημιουργίας, το οποίο γίνεται με σεβασμό στην πρώτη ύλη, σε αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε και να σου αποδώσουμε, στον εργαζόμενο και τελικά σε σένα. Και πάνω απ' όλα σε εμάς, γιατί είναι και σεβασμό στον εαυτό μας. Μου ζητάτε ολοκληρωμένες εκπτωσιακές προτάσεις. Πάμε λοιπόν να σας δείξω σύνολα κάτω από 100 ευρώ. Εκπτωσιακά, εξαιρετικά, ιδιαίτερα, όπως και εσείς, μα πάνω απ' όλα κάτω των 100 ευρώ. Συμβαίνουν αυτά όταν είναι έτσι εκπτώσεις και αν είναι στο νούμερό σας, τότε άδραξε την ευκαιρία και κάνε το δικό σας τηλεφωνώντας στα τηλέφωνα που περνούν κάτω από την οθόνη μας. Πάμε λοιπόν να δούμε. Φόρεμα αλκαντάρα σε αλφα γραμμή, κοντό φόρεμα, έρχεται περίπου 5 πόντους πάνω από το γόνατο. Βγαίνει σε μεγέθη small, medium και large, στο χρώμα που βλέπεις και ίσως υπάρχουν και μερικά μαύρα. Δες το στη νέα του εκπτωσιακή τιμή, απίστευτο, πάρα πολύ ωραίο. Μπορείς να το φορέσεις στο γραφείο σου, μπορείς να το βάλεις πάνω από πουκάμισο, μπορείς να το βάλεις πάνω από ζιβαγκάκι, μπορείς να το φορέσεις και σκέτο. Με την μπότα σου, το μποτίνι σου ή τη γόβα σου είναι εξαιρετικό. Κοφτό μανίκι, ακριβώς εδώ και αόρατο φερμουάρ στο πίσω μέρος. Εξαιρετική ποιότητα υφάσματος, είναι authentic, λίγο πιο χοντρή αλκαντάρα που στέκεται και είναι πάρα πολύ ωραία. Δες την λοιπόν, συνδύασέ τη με την εσαρποκάπα μας, πλεκτή, ωραία, πάρα πολύ ουδέτερο σαν χρώμα, μπορεί να συνδυαστεί με τα πάντα που έχεις στην ντουλάπα σου και βγες καλοντημένη με ποιότητα και πρόταση μόδας. Εδώ είμαστε στο πρώτο σύνολό μας. Πάμε να δούμε τώρα το φόρεμά μας το πλεκτό, ιδιαίτερο μανίκι, βε μπροστά, βε πίσω, ένας κωδικός που αγαπάς πολύ, μεγάλη μανσέτα, κάνει μέσιασμα και ανοίγει λίγο προς τα κάτω, πλεκτό ριμπ, τέλειο, μόνο νούμερο small και medium. Συνδυασμένο με την καινούρια μας εσάρπα, σε χρώματα εξαιρετικά ζεστά, εξαιρετικά τέλεια, πλεκτή, πολύ ωραία εσάρπα, σε ένα σύνολο που η τιμή του είναι κάτω των 100 ευρώ. Πάμε να δούμε τώρα την κάπα μας, την πλεκτή τη λαδί, συνδυασμένη με το φόρεμά μας, το κοντό. Όταν λέμε κοντό, έρχεται ακριβώς λίγο πιο πάνω από το γόνατο. Νούμερα small, medium και large, μόνο στο λαδί, ελάχιστα κομμάτια. Δες τι ωραίο σύνολο, απλά άφησα ώστε να το δεις ξεχωριστά το κάθε ένα. Εσάρπα, μεγάλη κάπα που θα τη χρησιμοποιήσεις σε όλες σου τις εξόδους και φόρεμα τέλειο από ποντοστόφα, ιδιαίτερο A-line γραμμή, πολύ ωραίο μανίκι, σε ένα σύνολο κάτω των 100 ευρώ. Πάμε να δούμε τώρα το φόρεμα συνδυασμένο και με την μπροκάρ μας, την εσάρπα, πιο στενή, κρόση στο τελείωμά της
πράσινο με λεπτομέρειες βουργουνδίας, λεπτομέρειες μαύρο και πολύ ωραίο πράσινο άλλο και ίντιγκο. Πάρα πολύ ωραίο συνδυασμός, εντυπωσιακή εσάρπα, εντυπωσιακό φόρεμα σε έναν συνδυασμό που αξίζει τον κόπο. Σύνολα πολύ ωραία, πολύ φρέσκα στην ποιότητα των συνόλων, στην ποιότητα των ενδυμάτων του Cecil Athens, κάτω των 100 ευρώ στις καινούργιες εκπτωσιακές τιμές. Εδώ βγαίνει στα 39 ευρώ η μπλούζα και βγαίνει στα 50 ευρώ η παντελόνι. Σύνολο 5 και 4, 9, εξαιρετικό στα 89 ευρώ. Πολύ ωραίο κομμάτι. Βάζεις ένα κολλιέ και έχεις φύγει. Πάμε τώρα, αν θέλεις να συνδυάσεις, είτε zip culotte, αυτή δεν την είχα σε προσφορά, την είχα σε έκπτωση. Τελειώσανε η αλκαντάρα, έμειναν ελάχιστα 3-4 κομμάτια και σου δίνω τώρα τη λακαριστή. Τη λακαριστή, την οποία την έχεις τιμήσει ιδιαιτέρως σαν ύφασμα. Αν δεν έχεις τη συγκεκριμένη zip culotte, τότε κάνει τη δική σου. Είτε στο χρώμα που σου δείχνω τώρα, λακαριστό υπέροχο, κάνει αυτή τη διχρωμία, με το πουκάμισό του. Σούπερ τέλειο σύνολο, σούπερ εκπτωσιακή τιμή. Φίλοι μου, εμένα μ' αρέσει το λευκό. Μ' αρέσει πάρα πολύ για το χειμώνα το λευκό, πιο πολύ και από το καλοκαίρι μου. Νομίζω ότι βγάζει φινέτσα, βγάζει ιδιαίτερο στυλ, είναι τέλειο. Δέστε εδώ με μια πλεκτή μπλούζα που έχει λίγο έξω τον ώμο με την τζίνα μας και δες τι ωραία που συνδυάζεται και κάνεις εξαιρετικό ντύσιμο, πασχαλινό ντύσιμο, εκδρομικό ντύσιμο, ρούχο για το γραφείο σου, ανάλογα πώς ντύνεσαι στο γραφείο σου ή στη δουλειά σου και για την καθημερινότητά σου ή το γεύμα σου, την έξοδό σου, το θέατρό σου. Τα ρούχα είναι ωραία να έχουν ιδιαίτερες πινελιές, αλλά να είναι φορέσιμα. Να είναι τέλεια, ώστε να σου δίνουν τις εμφανίσεις που θέλεις όταν τις θέλεις, γι' αυτό στα δίνω συνδυασμένα, για να λες έχω να πάω εκεί, τι παίρνω, αυτές τις δύο κρεμάστρες, στα τυφλά, ένα πανοφόρι που είχα ή που μου πρότεινε η Μέρη από το Cecil Athens, μποτσερινιά γλυφάδα, πάρτε τηλέφωνο στα τηλέφωνα που είναι κάτω από την οθόνη και είμαι έτοιμη για να βγω με κέφι, χαμόγελο και χαρούμενο. Όχι προβληματισμένη. Λοιπόν, δες. Αυτό θα έπρεπε να είναι στα last piece, αλλά είναι στο super ντύσιμο κάτω των 100 ευρώ. Είναι απίθανο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, όπως ξέρεις πάντα, σατέν του οίκου Μυρόλιο, καταπληκτικό, να σου πω και τι νούμερο είναι εδώ. Είμαστε το νούμερο 2, δηλαδή είμαστε περίπου 52 στα 115 στήθος και το συνδυάζεις με την εσαρποκάπη μας με τις τσέπες. Πολύ ωραίο συνδυασμός. Σου δίνει ντύσιμο ολοκληρωμένο και είμαστε σε σούπερ τιμές. Πάμε τώρα να κάνουμε μια μίξη του πιο σατέν, του πιο ιδιαίτερου, με σπορτίβικο βελούδο, με baby velvet. Ναι, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ να ξέρεις αυτοί οι συνδυασμοί. Οι συνδυασμοί ανατρεπτικοί, εκεί που συνδυάζεις ένα καθημερινό, πιο τραχή ύφασμα, πιο τραχή σαν στυλ, έτσι, όχι τραχή σαν ύφασμα δεν έχουμε εδώ, με κάτι πιο ντελικάτο. Γι' αυτό λοιπόν έχω να σου δείξω Animal, αγαπώ, το ξέρεις, 12 μήνες το χρόνο εδώ στο Cecil Athens, σου δίνω Animal. Αυτά τα ωραία, τα ιδιαίτερα, τα εξαιρετικά που θα τα χρησιμοποιήσεις, που είσαι δική μου φίλη, τα φοράμε μαζί, βγαίνουμε και έξω μαζί και ξέρεις ότι είμαστε κορίτσια των Animal Print, των ωραίων και ιδιαίτερων. Δες λοιπόν το σάλ μας, εξαιρετικό, αλλά αυτό μπορεί να το βάλεις και με ό,τι θέλεις, και με πουκάμισο και με ξυλοτάκουνο και με μποτίνι και με ό,τι θες. Το σάλ μας λοιπόν εδώ που έχω να στο δώσουμε σε μια πρόταση με το hoodie το velvet. Νομίζω ότι έχουμε 2 ή 3 κομμάτια εδώ στο hoodie το velvet. Baby velvet, βελούδο, τσέπη μπροστά, κουκούλα, είσαι καλοντημένη, ζεστή όσο χρειάζεσαι, για την εποχή όπως θέλεις και κάνεις και τη μόδα σου αφού είσαι κορίτσι των Animal, τον Animal Print. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω τώρα, γιατί συνεχίζουμε, ότι είμαστε στην ενότητα κάτω των 100 ευρώ. Δες, εδώ σε αυτό το καταπληκτικό βελούδο που σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το έχεις τιμήσει και το έχεις εξαντλήσει,
έχουν μείνει ελάχιστα παντελόνια. Σε συνδυασμό με το γκρι γαλάζιο από πάνω, είναι τέλειο, είναι ένα ντύσιμο σούπερ, είναι ένα ντύσιμο που τώρα έχεις την ευκαιρία σου να το πάρεις και να κάνει κάτω από 100 ευρώ, γιατί ο 89 εκεί είχε μόνο το παντελόνι, ελάχιστα παντελόνια μείνανε. Πάρε με να με ρωτήσεις μήπως και κάποιο από αυτά είναι στα νούμερά σου. Αν είναι στα νούμερά σου, τότε πες Μέρη, στείλε μου αυτό, στείλε μου και το άλλο σύνολο, στείλε μου και το άλλο, γιατί ένα θα πάρουμε. Τέλεια. Πάμε να σου δείξω τώρα αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι το σακάκι μας, το short. Είναι ένα καταπληκτικό σακάκι που αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο στο νούμερο 1. Είναι τέλειο, είναι μαντζέντο φράουλο περίεργο, είναι εκπληκτικό ύφασμα, είναι το ελαστικό μας το κρέπ. Άφοδρο σακάκι, από αυτά που θα σου κάνω και για την άνοιξη και από αυτά που θα τα κυνηγάς σαν χρώμα μετά. Αν είσαι νούμερο 1 και έχεις μέχρι και ένα 10 στήθος, σε καλύπτει και είσαι μια σούπερ τέλεια που θα καλέσεις τώρα στο 8948 112, συν το κινητό που σου γράφει δίπλα και θα πεις Μέρη, αυτό το θέλω δικό μου. Σακάκι κρέπ. Δες, ρεντικότες, ραφές, ρεντικότες πίσω, πέτα περίεργα και ιδιαίτερα. Σούπερ τέλειο. Μπορείς να κάνεις και layering με αυτό, να το βάλεις πάνω από τα καμισά σου, πάνω από τις πιο μακριές σου μπλούζες. Είναι τέλειο. Και παντελόνι αρετή που υπάρχει σε αυτό το χρώμα, μόνο στο Νάσο και στο νούμερο 3. Είναι εξαιρετικό. Δες τις τιμές που περνούν κάτω στην οθόνη σου και κάν τα δικά σου. Ποτέ δεν υπήρχε κοστούμι κάτω των 100 ευρώ όσο είναι τώρα στα εκπτωσιακά, σε αυτά τα λίγα που ελπίζω να προλάβεις να τα κάνεις δικά σου. Και τώρα πάμε να σου δείξω ένα παντελόνι που το έχεις δει σαν εκπτωσιακό. Είχε από 69, δεν βλέπω κιόλας χωρίς γυαλιά να ξέρεις, είχε από 69 στα 29 ευρώ. Υπάρχει μια σειρά, δηλαδή από το 1 μέχρι και το 4 αυτή τη στιγμή και το συνδυάζεις άνετα. Πολύ πολύ ωραίο, δες, εξαιρετικό ντύσιμο, με το μποξάκι μας το Αλκαντάρα στο χακί. Μην φανταστείς ότι υπάρχουν άπειρα τεμάχια, το έχω πει. Πρώτον, οι συλλογές είναι περιορισμένες, αλλά εκτός αυτού, δικά μας ρούχα δεν μένουν άπειρα στις εκπτώσεις. Οπότε, σε ό,τι δεις, να ξέρεις, δηλαδή όταν έχει έρθει αυτό και έχει έρθει σε 39 ευρώ, να ξέρεις ότι υπάρχουν κάποια κομμάτια. Δεν υπάρχουν πάπυρο, αυτό που μου λέτε θα το πάρω το Πάσχα. Μπορείτε να πάρετε το Πάσχα αυτά που θα υπάρχουν το Πάσχα. Τώρα προς το παρόν σας δείχνω 29 ευρώ από το 1 μέχρι και το 4 και σας δείχνω το καινούριο μπλουζάκι το Αλκαντάρα, το μποξάκι το κοντό, που όταν λέμε κοντό καλύπτει εδώ στην περιφέρεια και έχει άνεση πάνω από ένα 20-25 σε χακί όπως το είδατε. Τέλειο σύνολο για να πάτε όπου θέλετε. Θυμίζω ότι αυτή τη στιγμή σας δείχνω σύνολα, προτάσεις όπως μου έχετε ζητήσει εσείς από το Cecil Athens, εκπτωσιακές κάτω των 100 ευρώ. Πάμε να σου δείξω και ένα πάρα πολύ ωραίο φόρεμα. Αν είσαι κορίτσι που αγαπάς τα φορέματα, να ξέρεις, είναι το φόρεμά μας, το V, ποντοστόφα, μανίκι που τελειώνει με λάστιχο, V μπροστά, τα νούμερα που έχει είναι 2 τα χρώματα, θα τα δείξω και υπάρχει και μαύρο. Στο μαύρο υπάρχει μέχρι και το extra large. Τα νούμερα που υπάρχουν εδώ, σε αυτό το καφέ το σοκολάτο, πάρα πολύ ωραίο, και στο πιο ανοιχτό χρωμό του που θα σου δείξω, είναι μέχρι το large, δηλαδή small, medium, large. Μ' αρέσει πάρα πολύ συνδυασμένο, φίλοι μου, με κόκκινο, γι' αυτό και στο δείχνω. Το καφέ με κόκκινο μου αρέσει πολύ. Είναι η καινούργια μας εσάρπα που σου δίνει την προστασία που θα ήθελες. Μεγάλη, ωραία, τριγωνική, μπορείς να τη φορέσεις ανάποδα, μπορείς να τη φορέσεις όπως θέλεις, έτσι. Σε μία πρόταση ντυσίματος ολοκληρωμένη, σκέψου το με την μπότα σου που μου αρέσει πολύ, κάτω των 100 ευρώ. Δηλαδή βγαίνει 30 το φόρεμα και η συγκεκριμένη εσάρπα νομίζω ότι βγαίνει στα 32-33 ευρώ. Εξαιρετικό ντύσιμο, συν το ότι αυτό είναι βιλούδο, καταπληκτικό, τέλειο, μαλακό, πολύ πολύ ωραίο. Το άλλο του χρώμα είναι αυτό στο φόρεμα και η άλλη μας πλεκτή, τριγωνική, μεγάλη εσάρπα είναι αυτή. Αποχρώσεις του Εκάι
και του μαύρου. Ταιριάζει και με άλλα πάρα πολλά ρούχα που έχουμε εδώ στο Cecil Athens, να ξέρεις. Έχουν έρθει τώρα οι εσάρπες οι πλεκτές μας και δίνουν πολύ ωραίες ευκαιρίες για αντισήματα και να είσαι όσο ζεστή χρειάζεσαι κατά τη διάρκεια της ημέρας. Λοιπόν, σήμερα είπα να βάλω το φόρεμά μου. Είπα να βάλω το αγαπημένο μου ντεσέν. Μου αρέσουν τα έντονα και το ξέρεις. Μου αρέσουν τα έντονα, τα ιδιαίτερα όμως, αυτά που δεν τα βρίσκεις παντού, γιατί δεν τα βρίσκεις. Είναι τέλειο, είναι βελούδο σιφόν, ανοίγματα δεξιά και αριστερά. Το φορώ με το αρβιλάκι μου και όχι με το ψιλοτάκουνό μου και ούτε με την ψιλοτάκουνή μου την μπότα. Με την ψιλοτάκουνή μου την μπότα, τη λουστρινένια, θα το φορέσω στην έξοδό μου το βράδυ. Εδώ το έχω κάνει πιο καθημερινό, παρόλα αυτά ιδιαίτερο, για να πάω είτε στη δουλειά μου, εδώ στο Cecil Athens, στο showroom, Μπότσαρη 9, Γλυφάδα, είτε σε ένα επαγγελματικό ραντεβού, είτε να πάμε έξω να φάμε μαζί. Με πολλές από εσάς έχουμε πάει και έχουμε φάει έξω μαζί και σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή. Λοιπόν, σας δείχνω το φόρεμα με το κασκόλ του, τα τελευταία που υπάρχουν. Τα νούμερα που έχουμε τώρα είναι το 3 και το 4. Για να δείτε, εγώ 1,25 είναι η περιφέρειά μου και αυτό είναι το νούμερο 4. Σας το δείχνω σαν άνεση. Δεν υπάρχει κανένα θέμα για τις κοπέλες που είναι σαν και εμένα, αλλά έχουν λίγο παραπάνω μπρατσάκι. Δεν τονίζει το μπρατσάκι σας, σας το λέω έτσι γιατί είναι ένα θέμα αυτό όταν τονίζετε το μπράτσο. Δεν σας ακουμπά πουθενά, εγώ θα έπρεπε να βάλω το νούμερο 3. Έβαλα όμως το 4 για να σας δείξω την άνεση που έχει το ρούχο φορεμένο. Μπορείς να το βάλεις με ζώνη. Επιλέγω να το φορέσω χωρίς ζώνη. Με το κασκόλπο και να εξασφαλίσω εμφανίσεις που σίγουρα θα είναι πολύ ιδιαίτερες. Νούμερα 3 και 4 λοιπόν για το Blue Sapphire Roses. Δεν ξέρω να σας κάνω και πυρουέτες. Κάποτε μικρή ήξερα. Λοιπόν, ένα αυτό και το άλλο ντεσέν που θέλω να σας δείξω και υπάρχουν δύο κομμάτια στο νούμερο 3 και στο νούμερο 3 και στο νούμερο 2. Το άλλο ντεσέν στο βελούδο σιφόν είναι αυτό. Όποιο από τα δύο και αν επιλέξεις, είναι σίγουρο ότι η επιλογή σου θα είναι κορυφαία όμως. Κορυφαία. Στο λέω και το τονίζω γιατί έτσι είναι. Πάμε τώρα να σας δείξω δύο ντυσίματα εδώ στην επιστροφή των προτάσεων. Των κάτω, προτάσεις και εμφανίσεις κάτω από 100 ευρώ. Θα σας δείξω ένα που είναι κάτω των 100 ευρώ και ένα που μαζί με τη ζώνη του είναι λίγο πιο πάνω. Λοιπόν, το ένα που σας δείχνω είναι αυτό. Ρε φίλοι μου, αυτό είναι ένα ρούχο μαγικό. 3 τέτοιες καζάκες έχουμε και αυτές δεν θα τις είχα. Απλά επειδή είχαν ξεχαστεί πίσω στο σίδερο, γι' αυτό ακριβώς και υπάρχουν εδώ στο Cecil Athens. Είπα λοιπόν για σένα που είσαι ιδιαίτερη, που σ' αρέσουν αυτά τα ρούχα που φτιάχνουμε εδώ στο Cecil Athens, αλλά που σ' αρέσουν και αυτό το στυλ που φορώ εγώ, αυτό είναι ρούχο που το φορώ εγώ, δεν το συζητώ, έτσι, μία καζάκα εξαιρετική, νηματοβαφή, όχι τύπομα, καταπληκτική, με τα ρέλια της γύρω-γύρω, πλούσιο ρούχο, εντυπωσιακό και σούπερ. Το μπλουζάκι που σου δείχνω από μέσα, απλά ήθελα να φαίνεται κάτι μέσα από την καζάκα, υπάρχει μόνο στο νούμερο 1 και είναι σε ιδιαίτερη τιμή. Μόνο στο νούμερο 1 έχει 3-4 κομμάτια. Αυτήν όμως, τη ρουχάρα που λέει μια φίλη μου, αυτήν όμως την ιδιαίτερη, τη δημιουργία, την τέλεια, μην την χάσεις. Μην την χάσεις. Είναι free size, έχει κουκούλα, ρελιασμένη παντού, τσέπες ιδιαίτερες και ανοίγει έτσι πολύ ωραία. Είναι super τέλειο. Από τα ρούχα που σου λέω, έλα πάρτο τώρα ή τηλεφώνησέ μου στο 210-8948-112 ή στο κινητό που περνά δίπλα από την οθόνη σου, κάτω από την οθόνη σου. Και πάμε να σου δείξω και αυτό που μου αρέσει τρελά, γι' αυτό το άφησα και μπροστά. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη ζακέτα μας την Emily. Στη δείχνω σε ένα χρώμα που είχες αγαπήσει ιδιαιτέρως. Ένα ματζέντα εκάι βουάρ ανθρακή που κάνει μέσα και στη δείχνω πάνω από ένα top πλεκτό. Από τα απίστευτα εδώ, νομίζω ένα κομμάτι έχει μείνει αυτό και ένα κόκκινο, αυτό είναι στο νούμερο 2. Αν είναι στο νούμερό σου, γράψε το τώρα, κάνε το δικό σου, τώρα όπως είσαι. Και έχω δέσει την Emily με την ζώνη μας, την βινίλ.
Μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο τρόπος ντυσίματος, που βέβαια είναι να το βάλει λίγο πιο αδύνατη κοπέλα. Δεν μπορώ εγώ να βγω με αυτή τη ζώνη πάνω τη ζακέτα, αλλά σίγουρο είναι ότι βγαίνω με αυτήν τη ζακέτα. Γιατί στο άλλο της το χρώμα, στο lime, ποιος την έχει αγοράσει? Η Μέρη. Και ποιος άλλος? Εσύ. Λοιπόν, σου δείχνω εδώ την Έμιλι, η οποία λόγω της ζώνης, σαν άθροιστη πρότασης ντυσίματος, φτάνει στα 130 ευρώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είδες αυτήν την ενότητα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαι σίγουρη ότι τώρα καλείς και λες Μέρη, κράτησέ μου αυτό και αυτό και αυτό και εκείνο. Τέλεια. Και σε χαιρετώ και να πάω να σου δείξω την επόμενη ενότητα. Ραντεβού σε λίγο. Cecile Athens. Φίλες και φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος της ωραίας παρουσίασης της συλλογής μισή ανοιξιάτικη, μισή προτάσεις εκδοσιακές, μισή απ' όλα αλλά φρέσκια πάνω απ' όλα, του Cecile Athens. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε πάντα μαζί μας, υποστηρικτικοί, φίλοι μας και μας αγαπάτε όπως σας αγαπάμε και εμείς. Μερικοί μας αγαπούν ιδιαιτέρως και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Θα ήθελα να σας δείξω στο σημείο αυτό ένα σετ που σας το είχα δείξει στην αρχή του χειμώνα και σας είχα πει ότι είναι για την άνοιξη του 26. Οι κυρίες που προλάβατε και το είδατε σε εκείνη την εκπομπή, το τιμήσατε και το κάνατε δικό σας. Πάμε λοιπόν να σας δείξω τώρα αυτό το τέλειο κομμάτι, πολύ πολύ ωραίο, για να πας όλο το καλοκαίρι φίλοι μου παντού. Καλεσμένοι σε βάφτιση, καλεσμένοι σε γάμο, καλεσμένοι σε μια ιδιαίτερη περίσταση. Πολύ πολύ ωραίο, τόσο στην πόλη όσο και στις διακοπές σου. Ανοίγματα, δεξιά και αριστερά, μεγάλα ανοίγματα, αυτό είναι το χαρακτηριστικό του. Και πάρα πολύ ωραίο ντεκολτέ. Έχει το δικό του κασκόλ, βγαίνει σε 3 διαφορετικά μεγέθη το επάνω και σε 3 διαφορετικά μεγέθη και το παντελόνι του, το οποίο είναι βασισμένο στον κωδικό 600, ήπια καμπάνα, το γόνατο και κάτω. Ένα χρώμα αυτό που είναι μαύρο ανθρακί και μανόλια, μοσχομυριστό μανόλια, και δεύτερο χρώμα, αυτό το χρώμα του κρασιού, το τέλειο, το πολύ πολύ ωραίο. Αυτό θα είναι και το χρώμα για χειμώνα 27, να ξέρεις. Λοιπόν, και αυτό το τέλειο χρώμα του κρασιού ακριβώς στα ίδια μεγέθη. Μπορείς να επιλέξεις ανάλογα τα χρώματά σου, ανάλογα το χαρακτήρα σου, ή να με πάρεις τηλέφωνο να μου πεις Μέρη τι προτείνεις και εγώ να σου πω την άποψή μου και μαζί να τα συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που για άλλη μια φορά ήσασταν κοντά μας. Πάντα εδώ στο Hi TV που είναι και το σπίτι μας. Μας παρακολουθείτε κάθε Δευτέρα 7 με 8 και κάθε Παρασκευή 8 με 9 στη νέα μας ώρα. Μας βρίσκεται Μπότσαρη 9 Γλυφάδα στο showroom και επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα Facebook, Instagram και όλες οι εκπομπές είναι περασμένες στο YouTube. Αν θέλετε μπορείτε να γραφτείτε στο καμπανάκι που είναι πάνω στο κανάλι και να μας παρακολουθείτε και άλλες ώρες εκτός της εκπομπής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Σας ευχαριστώ που είστε αυτοί που είστε. Σας ευχαριστούμε για όλα. Φιλιά πολλά! Love you!